Βρισκόμαστε με τον κύριο Σχίζα, ο οποίος θα μας μιλήσει για το ηλεκτρονικό φάκελο υγείας. Κύριε Σχίζα, πείτε μας λίγα λόγια για τον ηλεκτρονικό φάκελο υγείας, τι είναι και πώς αυτό μπορεί να βοηθήσει τον σύγχρονο πολίτη. Κάποιος θα μπορούσε να τον παρομοιάσει με το φάκελο των χάρτινων υγείας που βρίσκει κάποιος σε ένα νοσοκομείο που πάει οι ιατροί και λένε να τα βάλουμε στο φάκελο τα αποτελέσματα, τις εξετάσεις, τα ευρήματα των γιατρών. Αυτή είναι μια βαρχιωμένη αντίληψη του φακέλου υγείας. Η μοντέρνα αντίληψη είναι να είναι ηλεκτρονικά. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Να το κάνουμε αυτά ηλεκτρονικά. Το δεύτερο και ουσιαστικότερο βήμα είναι να υπάρχουν σε ένα σημείο όλα αυτά τα ηλεκτρονικά και να είναι προσβάσιμα από τον γιατρό ή των λειτουργών υγείας που έχει να κάνει με τον ασθενή. Δηλαδή αν είναι φαρμακείο, αν είναι εργαστήριο που θα του κάνει εξετάσεις, αν είναι ένα εργαστήριο που θα κάνει απεικονιστικά, MRI, εθνογραφία. Αυτή είναι η σημερινή αντίληψη, την οποία ονομάζουμε ασθενοκεντρική αντίληψη του ηλεκτρονικού φακέλου και όχι ιατροκεντρική αντίληψη, όπως ήταν προηγουμένως. Ο κάθε γιατρός έχει το φάκελο του και πάει ο ασθενής στον γιατρό και παίρνει. Αυτό που έχει σημασία είναι να είναι ένας φάκελος και όποιος έχει να κάνει με τον πολίτη ως ασθενή να έχει πρόσβαση σε αυτόν τον φάκελο και τίποτε άλλο και να είναι όλοι γνώστες της κατάστασης. Αυτό φυσικά δημιουργούνται ερωτήματα αν έχουμε την αντίληψη, αλλά ο ορισμός του εντούτος. Μπορεί να με ρωτήσετε άλλες ερωτήσεις που να διευκρινίσω. Υπάρχουν ηθικά ζητήματα στο ηλεκτροφάκελο της υγείας, δηλαδή το φάκελο κάποιου ασθενή να είναι στο διαδίκτυο όλος μαζεμένος. Ποια είναι η δική σας άποψη? Δεν υπάρχει εναλλακτική λύση. Το ότι υπάρχουν ηθικά ζητήματα και μπορούν να δημιουργηθούν ηθικά ζητήματα μπορεί να υπάρχουν και χωρίς να είναι στο διαδίκτυο ο φάκελος. Είναι σε μια αποθήκη, σε ένα γραφείο κάποιου γιατρού. Κάποιος μπορεί να πάει να κάνει διάρρηξη και να πάρει το φάκελο και να φύγει. Η ασφάλεια δεν είναι κατοχυρωμένη. Όμως, όπως ξέρετε εσείς καλύτερα, όταν τον έχεις ηλεκτρονικά, μπορεί να δημιουργήσεις και πιο καλές ασφάλειες και ασφαλιστικές δικλείδες στο ποιος έχει πρόσβαση. Και να τον κλειδώσεις, να τον κωδικοποιήσεις, να βάλεις κωδικούς, να βάλεις χίλιων ειδών μέσα, ακόμα και προειδοποιητικά. Όταν κάποιος ψάχνει και να κάνει hacking μέσα στο σύστημα, θα τον ανακαλύψεις έγκαιρα. Άρα η τεχνολογία σου προσφέρει και τα εργαλεία για να αντιμετωπίσεις τυχόν παραβιάσεις, φτάνει να είσαι ένα βήμα μπροστά από αυτόν που θέλει να παραβιάσει το σύστημα. Για την Κύπρο, σε ποιο στάδιο βρίσκονται οι εργασίες του για τον ηλεκτρονικό φάκελο υγείας? Βρήκατε καθόλου αντιστάσεις από ιατρικές οργανώσεις ή από θεσμούς στην Κύπρο? Κοιτάξτε, όπως και σε άλλες χώρες πάντα υπάρχουν αντιστάσεις στην αλλαγή. Είμαστε στη φύση μας συντηρητικοί ως άνθρωποι και πρέπει να βρούμε αν αυτές οι αντιστάσεις ή τα εμπόδια έχουν πραγματικά κίνητρα και όχι άλλα κίνητρα που θέλουν να σταματήσουν. Η δική μου διαπίστωση είναι ότι οι αντιστάσεις και τα προβλήματα δεν προέρχονται από αυτούς οι οποίοι πραγματικά θέλουν το καλό του πολίτη. Προέρχονται από συμφέροντα όπως ασφάλειες, φαρμακευτικές εταιρείες,
μεγάλο γιατροί που θέλουν να ελέγχουν τους προϋπολογισμούς της υγείας και να έχουν τους ασθενείς ως κτήμα τους και όχι απαραίτητος να δώσουν τις καλύτερες οικονομικές λύσεις για την αποθεραπεία των ασθενών. Ακόμα περισσότερο θα έλεγα ότι ο φάκελος σου, ο ηλεκτρονικός σου, σε βάλει και σε μια άλλη διάσταση. Στη διάσταση της προστασίας της υγείας και όχι της θεραπείας της ασθένειας. Άρα να έχεις προνοητικά προβλέψει και μια πάθηση και να την λύσεις πριν δημιουργηθεί, παρά να γίνει η πάθηση, να αρρωστήσει κάποιος και να πάει να το θεραπεύσεις. Αυτό, αν το κάνεις, ούτε φάρμακα θέλει να πάρει, ούτε γιατρούς θέλει να δει, ούτε εγχειρήσεις. Άρα εκείνοι που θα τα έκαναν τούτα, μπορεί να έχουν έναν λόγο, μπορεί να μην το λένε ευθέως, ο κόσμος να είναι υγιής πάντοτε, θα μην χωρίζονται. Φυσικά είναι το άλλο άκρο του. Με άλλα λόγια, τα εμπόδια είναι πολλά και διάφορα. Εμείς βαφείται σε εμάς να βρούμε εκείνα τα εμπόδια, εκείνους τους λόγους που είναι πραγματικοί και να τους λάβουμε υπόψη, και εκείνους οι οποίοι δεν είναι πραγματικοί αλλά έχουν αλλότρια συμφέροντα να τους καταπολεμήσουμε. Γι' αυτό μιλούμε για ασθενοκεντρική προσέγγιση προς όφελος του πολίτη και μόνο, όχι των άλλων συμφέροντα, είτε γιατρών, είτε συντεχνιών, είτε νοσοκομείων, είτε φαρμακευτικών. Αν βάλουμε τον πολίτη σαν κύριο αντικείμενο, τότε θα πάρουμε απαντήσεις στο πώς προχωρούμε. Και στην Κύπρο βρισκόμαστε σε ένα πολύ καλό στάδιο, γιατί τόσο ο πρόεδρος της Δημοκρατίας όσο και ο Υπουργός έχουν θέσει ψηλά στις προτεραιότητες τους, και η τελευταία νομοθεσία που έγινε πέρσι, που πρωτοπορούμε στην Ευρώπη, είναι ότι έχουμε μια νομοθεσία που λέει ότι οτιδήποτε έχει να κάνει με την υγεία, τον υγεία, να την πούμε σε αυτήν την περίπτωση, πρέπει πρώτα να πάρει την έγκριση, την άποψη, την συμμετοχή του συνδέσμου ασθενών. Αυτό είναι πολύ... Άρα ο πολίτης έχει λόγο σε οποιαδήποτε νομοθεσία. Ευχαριστούμε κύριε Σχήζο για τον χρόνο σας. Ευχαριστώ.